Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε μια υγιεινή σπιτική πλαστελίνη για τα παιδάκια και θα χρειαστούμε μια κούπα με αλεύρι και μισή κούπα από αλάτι, το οποίο αν πρόκειται για μικρά, πολύ μικρά παιδάκια, καλό είναι να είναι πολύ ψιλοκομμένο και τα ανακατεύουμε. Και θα χρειαστούμε και μισή κούπα με νερό και τα πλάθουμε, τα ανακατεύουμε, τα ζυμώνουμε. Όλα τα υλικά μαζί, σαν να είναι ζύμη, που στην ουσία είναι ζύμη, απλά δεν μπορεί να φαγωθεί λόγω του ότι είναι πολύ αρμηρή. Και θα βάλουμε χρώμα, το οποίο προορίζεται κανονικά για να δώσετε χρώμα στα μάφιν σας, στα γλυκά σας. Εμείς θα το κάνουμε στη πλαστελίνη και θα προσδώσουμε χρώματα. Έχω 3 χρώματα, 3 βασικά και θα φτιάξω την κόρη μου με 3 αυτά τα βασικά χρωματάκια. Απλά η ζύμη που θα γίνει θα τη χωρίσετε σε όσα κομματάκια όσα θέλετε να φτιάξετε χρώματα και την ανακατεύουμε και έχουμε πετύχει αυτά τα χρώματα. Ελπίζω να σας άρεσαν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε. Φιλάκια πολλά. Γεια σας!